Να θέλω πάλι πίσω. Αυτό το θέλω πάλι πίσω. Πάρ' το μωρέ και εσύ. Άναψε τώρα ρε Μανώλη, άστον, θα στον πάει, θα στον δώσει τον αναπτήρα ρε μαλάκα. Εμείς εδώ δεν θα πάρ' το στο χαρίζει, άναψε ρε. Έλα τώρα μωρέ και εσύ. Πάρ' το. Δώσ' του να ανάψει. Όχι δεν χρειάζεται, εντάξει μωρέ. Μου κάνει ποτέ μέσα βάλει. Όχι ρε μαλάκα τώρα, Τώρα βλακίες καεί. σου δώσαμε τσιγάρο και θα κάνουμε μαλακίες. Εμείς δεν μου το δώσαμε. Άσε, Θωμά. Ο Χόμπολ. Δεν λέω, αυτό μου Ρε. Θέλω να το ανάψω εγώ. Άναψε εσύ. Δεν φτάνει που σου δώσαμε τσιγαράκι να καπνίσεις αρτικό. Τον άναψε του το. Πάρ' το ρε. Πήγε εσύ μωρέ, τον άψω μετά. Ω, μας ζαλίζεις τώρα.